Γκίνη. Καλημέρα σας, κύριε Γκίνη. Καλημέρα, κύριε Γκίνη. Καλημέρα σας. Λοιπόν, κύριε Γκίνη, ξεκινώντας, είστε στην Πάργα, η οποία είναι ούτως ή άλλως στην περιοχή μας το πιο τουριστικό μέρος για τον νομό Πρέβεζας και για την ευρύτερη εδώ περιοχή. Είναι σημείο αναφοράς βέβαια και δείκτης για το τι συμβαίνει το καλοκαίρι, έτσι, επίσης, να πούμε. Δώστε μας λίγο εικόνα. Αυτή τη στιγμή εμείς γενικά βλέπουμε μια αύξηση του 20% να καταγράφουμε ο τουριστικός προορισμός από το εξωτερικό σε σχέση με πέρσι. Σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Ναι, άλλωστε θεματικά αυξημένες κατά 13,8% περίπου είναι οι διεθνείς αφήξεις στο αεροδρόμιο του Ακτίου για τους μήνες Απρίλιο, Μάιο και Ιούνιο. Και όπως φαίνεται είναι από τις μεγαλύτερες της χώρας, διότι το θετικό πρόσημο για το αεροδρόμιο του Ακτίου είναι ότι ξεπερνά κατά πολύ το μέσο όρο της χώρας που είναι το 4,9 στις διεθνείς αεροπορικές αφήξεις για το πρώτο εξάμεινο του 2016. Που σημαίνει ότι πάμε καλά, έρχεται κόσμος. Ναι, στην Πάργα βλέπουμε μια τεράστια αύξηση των διεθνών τουριστών. Αλλά το πρόβλημα είναι η αύξηση κατά 31% στις τιμές των ελληνικών ξενοδοχείων. Παρατηρείται αυτό μέσα από τις online κρατήσεις. Ναι, μάλιστα. Και τον Ιούλιο π.χ. διαμορφώθηκαν στα 93 ευρώ. Ενώ τον Ιούνιο ήταν περίπου στα 60 ευρώ αύξηση, δηλαδή 55% σε σχέση με πέρσι. Σύμφωνα με τον μηνιαίο δελτίο της Μηχανής Αναζήτησης Ξενοδοχειακών Τιμών της Trivago. Αυτό, έτσι για να το καταλάβουμε, σημαίνει ότι είναι ακριβά τα ξενοδοχεία στην περιοχή μας. Είχαμε μία αύξηση για τον λόγο το ότι ανέβηκε το ΦΠΑ. Και για να γίνω σαφής, τονίζω ότι στην Κροατία για την Ελλάδα εφαρμόζονται οι ψηλότεροι συντελεστές, οι οποίοι είναι 13% για τη διαμονή σε τουριστικά καταλήμματα. Ωστόσο, στην Ελλάδα η επιβάρηση για τις λοιπές υπηρεσίες ανέρχεται στο 24%. Σωστά. Ενώ στην Κροατία 5 και 13%, η Κύπρος εφαρμόζει ένα ενιαίο συντελεστή, ας πούμε, το 9% για το σύνολο των ξενοδοχειακών υπηρεσιών. Και αντίστοιχα, η Ιταλία με την Ισπανία εφαρμόζουν συντελεστή 10%. Οπότε υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Μιλάμε για τεράστια απόκληση, βέβαια. Ακόμα και χρονικά είναι λάθος. Δηλαδή, αν ήθελαν να το εφαρμόσουν σόν και καλά, αν ήταν υποχρεωμένοι, ας πούμε, θα έπρεπε να το κάνουν μετά το καλοκαίρι τουλάχιστον. Τέλος πάντων. Έτσι ακριβώς. Και όπως όλοι γνωρίζουμε, με την αύξηση του συντελεστή του ΦΠΑ, η Ελλάδα κατάσταται πλέον στην πρώτη θέση μεταξύ των ευρωπαϊκών μεσογειακών τουριστικών προορισμών, με την υψηλότερη φορολογική επιβάρηση στο τουριστικό πακέτο. Που σημαίνει ότι είμαστε ακριβοί, αλλά τα λεφτά στην ουσία δεν πηγαίνουν σε όσους ασχολούνται με τον τουρισμό, αλλά είναι στο κράτος. Είναι φόροι για το κράτος. Έτσι ακριβώς. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι η αύξηση του ΦΠΑ στο 24% εν μέσω μάλιστα της τουριστικής σεζόν, τόσο και η επιβολή τέλους διανυκτέρου στα ξενοδοχεία άνω των 2 αστεριών, αλλά και στα νοικιαζόμενα δωμάτια άνω των 2 κλειδιών, χαρακτηρίζεται από σύσσωμο το επιχειρηματικό κόσμο του τουρισμού δώρο στους ανταγωνίστες χώρες της Μεσογείου. Μάλιστα. Εσείς λέτε ότι έχει πάρα πολύ κόσμο, όπως μας είπατε, είναι αυξημένη. Από εσωτερικό τουρισμό, γιατί μας είπατε για τους ξένους. Ναι, εσωτερικός τουρισμός τώρα ξεκινάει. Καθώς τώρα αρχίζει η τουριστική σεζόν και η περίοδος διακοπών για τους Έλληνες. Αυτό που βλέπουμε πολύ έντονα φέτος είναι μια μεγάλη επισκεψιμότητα από Κύπριους τουρίστες. Και βλέπουμε ότι η αγορά ανοίγει και σε νέες χώρες. Και αυτό είναι θετικό. Και αυτό προσπαθούμε να ανοίξουμε και καινούργιες αγορές. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Γκίνη. Εκτός από αυτό που μας λέτε ότι υπάρχει κόσμος, αυξή φορολογία βέβαια, αλλά υπάρχει κόσμος στην περιοχή γενικότερα και η Πάργα έχει και μεγάλη αύξηση, όπως είπατε, της τάξης του 20% σε σχέση με πέρυσι. Η αγοραστική κίνηση, δηλαδή ψωνίζει ο κόσμος. Είναι τουρίστες δηλαδή, οι οποίοι σπαταλούν χρήματα. Κοιτάξτε, στα καφέ και τα εμπορικά πλέον καταβάλουν μεγάλη προσπάθεια να κρατήσουν τα ίδια επίπεδα και να μην τραβήξουν την ανηφόρα οι τιμές. Ωστόσο, δυσκολεύονται πολύ. Είναι σημαντικό όχι μόνο τα ξενοδοχεία, αλλά και τα καφέ και τα εστιατόρια και τα άλλα καταστήματα να διατηρήσουν μια λογική τιμολογιακή πολιτική για να προσελκύσουμε κόσμο. Διότι αν οι αυξήσεις μετακυλιστούν στους πελάτες, τα ελληνικά τουριστικά πακέτα αυτομάτως θα γίνουν ακριβότερα. Η θετική εικόνα μέσα από την αύξηση του τουρισμού δεν αντικατοπτρίζεται σε ολόκληρο το τουριστικό πακέτο, αφού οι τουρίστες είναι πολύ μαζεμένοι στις αγορές και στο φαγητό, αφού πετράνε ακόμα και τις μπουκές τους.
Είναι δηλαδή οι τουρίστες που μπορεί να έρχονται και να ψωνίζουν και το σούπερ μάρκετ, ας πούμε, και να προτιμούν να καταναλώσουν πράγματα από το σούπερ μάρκετ και να μην ξοδέψουν χρήματα στη σίτηση ή ενδεχομένως στα καταστήματα της περιοχής. Πλέον και εκεί είναι μαζεμένοι, δηλαδή στα βασικά, ας το πούμε. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Γκίνη, μας δώσατε, η αλήθεια είναι, έτσι αισιόδοξο μήνυμα με τη συλλογική ότι μας είπατε ότι υπάρχει μεγάλη αύξηση, ότι το αεροδρόμιο του Ακτίου έχει επίσης αύξηση στις αφίξεις ξένων τουριστών. Είναι ξεκάθαρο πως για οποιαδήποτε τιμολογιακή αύξηση δεν ευθύνονται οι ξενοδόχοι, θεωρώ κι εγώ. Το θέμα είναι αυτό, ότι μπορεί να υπάρχει αύξηση, αλλά στην, αυτό να... μεταφραστεί και, και στην απόδοση που θα έχει σε εσάς, στα ταμεία σας και σε αυτά που τελικά θα μείνουν στον τόπο, στα χρήματα που θα μείνουν στην περιοχή. Για να είμαστε πιο ανταγωνιστικοί, προσπαθούμε να απορροφήσουμε το ΦΠΑ της επιχειρήσης. Όπως είπα και νωρίτερα, ναι. Ωστόσο, πιστεύω ότι το φθινόπωρο με το πρώτο απολογισμό θα μετράμε και νέες επιχειρήσεις μη βιώσιμες εξαιτίας της φορολογιακής πολιτικής. Πολύ πιθανό. Παρόλο δηλαδή που θα έχουμε κόσμο, τελικά το ταμείο θα είναι μείον. Έτσι ακριβώς. Έτσι είναι. Δυστυχώς τα πράγματα. Η φορολόγηση είναι τεράστια πλέον και όπως γνωρίζουμε όλοι, ο τουρισμός είναι η μεγαλύτερη βιομηχανία της χώρας. Και πρέπει να ενισχυθεί. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, κύριε Γκίνη, να σας ευχαριστήσουμε για αυτή την συζήτηση. Ούτως ή άλλως είναι η σεζόν σας τώρα, οπότε θα έχουμε σίγουρα την ευκαιρία και πάλι να μιλήσουμε, να δούμε πώς είναι τα πράγματα. Και... να κάνουμε και έναν απολογισμό μετά την κορύφωση. Και τώρα μακάρι να έχουμε έτσι αυτή την άνοδο που βλέπετε να συνεχίσει έτσι και τον Αύγουστο να κορυφωθεί και όλο. Να πάτε αυτό πολύ καλά όλοι. Ωραία. Να κάνει. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Γεια σας.